Από το Dom Sportswa της Ζάγκρεπ, γεια σας. Πριν από 2 περίπου λεπτά άρχισε ο δεύτερος αγώνας της εθνικής μας στα πλαίσια του 26ου Πανευρωπαϊκού Πρωταθλήματος με τη Γαλλία. Το σκορ είναι 6-6. Αυτή τη στιγμή ο Γιαννάκης αστοχεί σε σουτ 3 πόντων και οι Γάλλοι είναι στην επίθεση. 6-6 λοιπόν με καλάθια του Γκάλι, του Χριστοδούλου και του Γιαννάκη, 17 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος, και έχουμε το πρώτο φάουλ του αγώνα από τον Ντέιβιτ Στεργάκο, που έχει αναλάβει μια δύσκολη αποστολή να σταματήσει τον Στεφάνο Στρόφσκι, έναν από τους πιο επικίνδυνους Γάλλους παίκτες. Με την ίδια άμυνα men to men και οι δύο ομάδες, ο Γιαννάκης τον κατεξοχήν σκόρερ των Γάλλων του Ντιμπουισόν, ο Χριστοδούλου τον πιο φορμαρισμένο Γάλλο παίκτη τον Τζακουρί. Παίρνει το rebound ο Γιαννάκης από την αποτυχημένη προσπάθεια του Βεστρής και οργανώνει την ελληνική επίθεση. Αλλά επιστρέφουν οι Γάλλοι. Ο Γκάλης περνάει στο Στεργάκο που κάνει κίνηση pivot, αλλά ταυτόχρονα θα γίνει το λάθος η μπάλα για τους Γάλλους. Γκρεγκόρ Μπενιό, ένας από τους 4 της Λιμόζ στην αρχική πεντάδα των Γάλλων, που έχουν ακόμη και τον Ντιμπουισόν, μοναδικό παίκτη που δεν παίζει στη Λιμόζ από την πεντάδα. Ο Στρόφσκι, το jump shoot μπροστά στο Στεργάκο με ταμπλό, και οι Γάλλοι παίρνουν το προβάδισμα εδώ με τον Στεφάνο Οστρόφσκι. 6-8. Γιαννάκης, ενώ ο Γκάλης δέχεται το ασφικτικό μαρκάρισμα του Τακουρί, προσπαθεί να ξεφύγει. Χριστοδούλου, το jump shoot από τη γωνία, δεύτερο καλάθι του Χριστοδούλου και κερδίζει και το φάουλ. Η ευκαιρία για να περάσει η εθνική ομάδα μπροστά, αφού ήδη σοφάρισε σε 8-8. Εδώ ο Φάνης Χριστοδούλου έτοιμος για τη μία βολή. Όλα αυτά ενώ το σκάνδαλο Τζον Κόρφα συγκλωρίζει το 26ο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Ο Κόρφας, όπως είπαμε και χθες, δεν θα μπορέσει να παίξει σε αυτό το Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Είναι η πρώτη φορά μεταπολεμικά που σε μια μεγάλη διοργάνωση του μπάσκετ ένας παίκτης λαμβάνεται να μην έχει δικαίωμα συμμετοχής. Υπήρξε ένα ανάλογο προηγούμενο με τον Αμερικανό Φρανκ Λουμπίνας την προπολεμική περίοδο, που έπαιξε με την εθνική ομάδα της Λιθουανίας και μετά αποκλείστηκε. 11-8 με το καλάθι στον ευνηδιασμό που πέτυχε ο Γκάλης. Προσπαθεί να τα αποδώσει ο Ντιμπουισόν, χάνεται το rebound που κερδίζει ο Στρόφσκι και ξεφεύγει μπάλα από τα χέρια του Γκρεγκόρ Μπενιό. Είναι ο μόνος Μπενιό που παίζει πια στην εθνική ομάδα, αφού ο Ερικ δεν κρίνεται κατάλληλος. Η εθνική με τον Γκάλη στην επίθεση, που έχει πάντα απέναντί τον Τακουρί. Rebound του Οστρόφσκι και ξεδιπλώνουν τον ευνηδιασμό του οι Γάλλοι, αλλά ο Γιαννάκης βρίσκεται στην κατάλληλη θέση. Γκάλης απέναντι σε 2 Γάλλους, δεν μετράει το καλάθι, δείχνει καθαρά ο Γιούγκεμπραντ και έχει δίκιο, γιατί είχε ήδη καταλογίσει στο φάουλ και είχε διακοπεί το παιχνίδι πριν σημειωθεί το καλάθι. Στο μεταξύ έχουμε έναν τραυματισμό. Είναι ο Τακουρί που είναι πεσμένος στο έδαφος, τον βλέπουμε εδώ. Να συνεχίσουμε όμως για την υπόθεση του Κόρφα. Οι λεπτομέρειες έχουν ως εξής. Οι Γάλλοι παρουσίασαν μια βεβαίωση της Ερασιτεχνικής Ομοσπονδίας Μπάσκετ των Ηνωμένων Πολιτειών. Εδώ ξαναβλέπουμε τον τραυματισμό του Τακουρί. Της Αμερικανικής λοιπόν Ερασιτεχνικής Ομοσπονδίας Μπάσκετ, της Αμπαγιούζα όπως λέγεται, στην οποία βεβαίωση υπογράφει ο ίδιος ο Κόρφας ότι, και την είχε κάνει βεβαίωση αυτή λίγο πριν φύγει από την Αμερική για να έρθει στην Ελλάδα και να παίξει στον ΠΑΟΚ, ότι έχει γεννηθεί στο Ντάκρον του Οχάιο και όχι στο Κιλκής, όπως αναφέρει, όπως ισχυρίζεται η ελληνική πλευρά. Οι Γάλλοι στην επίθεση και γίνεται το φάουλ, για να επανέλθουμε βέβαια στον αγώνα, από τον Στεργάκο, ενώ το σκορ είναι 13-8 υπέρ της εθνικής. Δεύτερο φάουλ του Ντέιβιτ Στεργάκου, είναι ο μοναδικός παίκτης που έχει φάουλ από ελληνικής πλευράς πάνω στον Γκρεγκόρ Μπενιό. Και εδώ ο Γάλλος που έβγαλε έξω από την γαλλική πεντάδα τον playmaker, τον βασικό playmaker των τελευταίων ετών, τον Ιφναγγέλ, αφού βρίσκεται σε φόρμα. 13-10 από τον Μπενιό. Ελλάδα-Γαλλία 13-10, 15 λεπτά και 47 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Στο παραδοσιακό φύση και θέση ντέρμπι των δύο ομάδων που θα κρίνει ποια από τις δύο θα περάσει την τετράδα.
έξοχος ο Φάνης Χριστοδούλου που ξεκίνησε πάλι με τους καλύτερους Ιωνούς. Ήδη έχει 3 στα 3 σουτ, πρέπει να έχει πετύχει 7 πόντους με 3 στα 4 σουτ όπως δείχνει η στατιστική και 1 στις 1 βολές. Οι Γάλλοι όμως ανταποδίδουν με τον Στεφάνο Στρόφσκι το σκορ 15-12. Ο Χριστοδούλου είναι αυτή τη στιγμή το επιθετικό κλειδί για την ελληνική ομάδα, καθώς τον μαρκάρει ο Ντιμπουισόν, ο πιο αδύνατος αμυντικά Γάλλος παίκτης, και έχει τη δυνατότητα να τον παίξει κοντά στο καλάθι και να εκμεταλλευτεί τη διαφορά ύψους που υπάρχει ανάμεσα στους δύο. Ήδη όμως ο Στεργάκος έχει χρεωθεί με το τρίτο φάουλ, παθαίνει δηλαδή ότι ακριβώς και ο Γιαννάκης χθες, που ακριβώς στο ίδιο χρονικό σημείο είχε χρεωθεί με 3 φάουλ στον αγώνα με την Ιουγκοσλαβία, και αναγκαστικά πλέον ο Ευθύμης Κιμουρτζόγλου φωνάζει από τον πάγκο τον Καμπούρη και θα γίνει η πρώτη αλλαγή. Ο Καμπούρης εδώ στη θέση του Ντέιβιτ Στεργάκου, ενώ το σκορ είναι 15-12 και ο Στρόφσκι, τον οποίο θα κληθεί να μαρκάρει ο Καμπούρης, αν συνεχιστεί βέβαια η ίδια άμυνα, ετοιμάζεται να μειώσει. 15-13. Πάντα ο Στρόφσκι που πλησιάζει στον 1 πόντο για λογαριασμό των Γάλλων. 15-14 και οι Γάλλοι παίζουν πιεστική άμυνα σε όλο σχεδόν το γήπεδο, χωρίς να έχουν αλλάξει οι ρόλοι. Είναι πάντα ο Ντακουρί πάνω στον Γκάλι. Χριστοδούλου. Ο Γιαννάκης περνάει στον Καμπούρη. Η ελληνική ομάδα έχει ακόμα 14 δευτερόλεπτα στη διάθεσή της. Γιαννάκης υποπίεση. Ο Χριστοδούλου δεν κατάφερε να πάρει το rebound. Ντιμπουισόν. Ο Χριστοδούλου βρίσκεται και εκεί, μαζεύει το rebound. Αλλά ο Γκάλης δεν έχει ουσιαστική βοήθεια, γι' αυτό περιμένει τους υπόλοιπους, στριφογυρίζοντας μεταξύ 4 αντιπάλων. Το σούτ του Φασούλα και το καλάθι για την εθνική ομάδα που προηγείται με 17-14. 14 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει το ημίχρονο. Ντιμπουισόν με αντίπαλο τον Γιαννάκη. Ο Στρόφσκι κάνει το pivot, αλλά χρεώνεται με βήματα από τον Αμερικανό διαιτητή τον Κρόουλι. Δεύτερος είναι ο Φιλανδός Γιούγκεμπραντ, ο μεγαλύτερος σε ηλικία, 55 χρονών ο Αμερικανός, και ο μικρότερος ο Γιούγκεμπραντ που είναι μόλις 24 χρονών. 17-14, Γκάλης. Κάνει το screen ο Φασούλας, ο Γκάλης επιμένει και έχει κερδίσει το φάουλ, αυτή τη φορά από τον Γκρεγκόρ Μπενιό, που διαμαρτύρεται. Πάντα το ίδιο έκανε και στους αγώνες Άρη Λιμός. Είναι, φαίνεται, οικογενειακό χάρισμα. Φάνηκε καθαρά από πίσω ο Μπενιό, απλώνει το χέρι του και σταματάει τον Γκάλι με φάουλ. Αν και έχω την εντύπωση ότι ήταν στην αρχή της προσπάθειάς του για το σουτ και θα μπορούσε να είναι 2 βολές. Σου 3 πόντων από τον Γκάλι, που συνεχίζει να είναι εύστοχος όπως και χθες. 20-14, η μεγαλύτερη μέχρι στιγμής διαφορά για την εθνική με αυτό το τρίποντο του Γκάλι. 13,5 λεπτά πριν τελειώσει το πρώτο ημίχρονο του καθοριστικότερου αγώνα που δίνει η εθνική ομάδα στην πρώτη φάση. Ντιμπουισόν, rebound του Φασούλα και δημιουργούνται προϋποθέσεις ευνηδιασμού. Ο Γκάλης πασάρει στον Γιαννάκη, μετράει το καλάθι, έξοχη προσπάθεια. Πάνω απ' όλα η συνεργασία, ο Γκάλης είχε την ευκαιρία να σουτάρει, αλλά είδε τον Γιαννάκη να περνάει σε πλεονεκτικότερη θέση και η εθνική ομάδα προηγείται με 22-14, ενώ ο Γιαννάκης έχει δικαίωμα και για μία ελεύθερη βολή. Αυτή ήταν μία από τις σπάνιες περιπτώσεις. Συνήθως στον ευνηδιασμό ο Γκάλης το μόνο που κάνει είναι το πολύ να δώσει την μπάλα από το δεξί του χέρι στο αριστερό. Σε συμπαίκτη σπάνια τη δίνει. Απορώ τώρα πού είδε το Γιαννάκη και του πέρασε αυτή την έξοχη assist. 22 λοιπόν η πόντη της εθνικής, με την προοπτική να γίνουν 23, και πραγματικά διαφορά 9 πόντων υπέρ της εθνικής απέναντι στους Γάλλους, που βέβαια δεν πρόκειται να παραιτηθούν και το ξέρουμε καλά από το παρελθόν. Χρειάζεται συνεχής προσοχή από ελληνικής πλευράς. Καλή άμυνα και Γκάλης θα περάσει με αντίπαλο το νέο πρόσωπο στη γαλλική πεντάδα, τον Σαμ. Νέο καλάθι και 25-14, με πρωτοστάτη των τελευταίων επιθέσεων τον Γκάλι σε ρόλο οργανωτή αλλά και εκτελεστή. Μία φορά πασάρισε και 2 ανέλαβε αυτός το σουτ. Και έχουμε το φάουλ τώρα από τον Καμπούρη. Η Γαλλία λοιπόν στο έλεος του Νίκου Γκάλι θα λέγαμε, και ο Γάλλος προπονητής αναγκάζεται να πάρει το πρώτο time out, καθώς βλέπει
ότι η πιεστική ελληνική άμυνα έχει εξουδετερώσει τα ατού της ομάδας του και συγχρόνως δημιουργεί προϋποθέσεις για γρήγορες αντεπιθέσεις, για ευνηδιασμούς που οδηγούν τους Έλληνες παίκτες σε σουτ κάτω από πολύ ευνοϊκές προϋποθέσεις ή σε πολύ εύκολα lay-up που γράφουν 2 πόντους ή προσθέτουν και ένα φάουλ και έναν πόντο ακόμα. Έτσι λοιπόν έχουμε 11 πόντους διαφορά, 12 λεπτά και 52 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Όλα πολύ ευνοϊκά στο ξεκίνημα αυτού του αγώνα για την ελληνική ομάδα. Για την ελληνική ομάδα που είχε τον ρεαλισμό ή και τον κινησμό, αν θέλετε ακόμα, να μην παίξει κανένα χαρτί της στο χθεσινό μάτς με την Ιουγκοσλαβία, ώστε να είναι απόλυτα προετοιμασμένοι σήμερα για το καθοριστικό μάτς με τους Γάλλους. Ένα καθοριστικό μάτς που μέχρι στιγμής εξελίσσεται καλά για την εθνική ομάδα, που έχει γυρίσει τώρα την άμυνά της σε μια ζώνη 3-2 όπως βλέπετε. Μπενιό για τον Οστρόφσκι που βρίσκεται σε ένα συνοικό τείχος 3 παικτών. Η καλή άμυνα συνεχίζεται και αυτό θα είναι το βασικό μας όπλο από ό,τι φαίνεται σήμερα, απέναντι σε μια ομάδα που και τη φοβόμαστε αλλά κυρίως μας φοβάται, γιατί της έχουμε πάρει τον αέρα τα τελευταία χρόνια με 6 συνεχόμενες νίκες σε μεγάλα και κρίσιμα παιχνίδια μεγάλων διοργανώσεων. Ο Γιαννάκης από τα 6-25 και χρεώνεται με επιθετικό φάουλο Χριστοδούλου, ενώ ήδη η εθνική ομάδα στα τελευταία 3 λεπτά έχει συμπληρώσει ένα σερί 10-0. Το σκορ από 15-14 με τη βολή του Οστρόφσκι έγινε 25-14. Πάντως ο Κιβουρτζόγλου έχω την εντύπωση ότι θα μπορούσε να περιμένει και να μην γυρίσει τόσο νωρίς την άμυνα σε ζώνη, καθώς το πιεστικό man to man απέδιδε και η ελληνική ομάδα δεν μπορεί να πει κανείς ότι έχει πρόβλημα αυτή τη στιγμή με φάουλ. Από την πλευρά του Ζορντάν πέρασε στο παιχνίδι, εκτός από τον Σαμ, 2 ακόμη παίκτες. Είναι ο Ιφναγγέλ με το νούμερο 4 και με το νούμερο 13 ο πρώην Αμερικανός και νυν Γάλλος Σκίτερ Τζάκσον. Έξοχη άμυνα από τον Γιαννάκη, αλλά θα χάσει την μπάλα από τον Τακουρί. Έρχεται ο Χριστοδούλου να κάνει νέο κλέψιμο. Εκεί πια μπερδεύονται όλοι και η φάση ευνοεί τους Γάλλους. Ιφναγγέλ, Διμπουισόν σε σουτ 3 πόντων. Rebound από τον Ιφναγγέλ. Τζάκσον. Κλέβει ο Γκάλης, συγκρατεί την μπάλα. Η assist στο Γιαννάκη. Παίζεται η μπάλα όπως έδειξε ο Αμερικανός Κρόουλι, καθώς από τον πάγκο της εθνικής ζήτησαν να μετρήσει το καλάθι, αλλά έχω την εντύπωση να μετρήσει γιατί. Σωστή ήταν η απόφαση των διαιτητών. Και αν η μπάλα είχε χτυπήσει το ταμπλό ήταν στο ανέβασμα. Δεν είχε πάρει καθοδική πορεία. Rebound από τον Φασούλα, ενώ στα τελευταία 2 λεπτά δεν έχει σημειωθεί πόντος και από τις 2 ομάδες. Το καλό πάντως είναι ότι η εθνική μαζεύει το rebound. Φάουλ από τον Πατρίκ Σαμ. Είναι το 5ο ομαδικό φάουλ των Γάλλων, 5 έχει και η ελληνική ομάδα. Ο Γάλλος coach αναγκάστηκε να αποσύρει γρήγορα τον Διμπουισόν γιατί έβλεπε ότι έχει πρόβλημα με τον Χριστοδούλου. Βέβαια τώρα διαθέτει λιγότερη δύναμη πυρός, καθώς ο Σαμ που μπήκε στη θέση του Διμπουισόν δεν είναι σουτέρ και αυτό το πράγμα δημιουργεί λιγότερα προβλήματα στην ελληνική ομάδα. Από τον Γκάλη στο Γιαννάκη που θα επιχειρήσει σου 3 πόντων. Ένα εύκολο όπως αποδείχθηκε rebound των Γάλλων και ο Ιφναγγέλ σε ρόλο οργανωτή. Πάντα εναντίον ζώνης, ελληνική ζώνη οι Γάλλοι. Τζάκσον. Νέο rebound με αποφασιστικότητα από τον Καμπούρη. Τουλάχιστον στα τελευταία λεπτά οι Γάλλοι δεν έχουν την ευχέρεια να ανανεώνουν τις επιθέσεις τους. Αλλά και η εθνική δεν αξιοποιεί το σίγουρο rebound, σκοράροντας. Η σειρά του Φασούλα, διεκδίκηση Χριστοδούλου και Σαμ, η μπάλα για τους Γάλλους όπως δείχνει ο Κρόουλι. Εκείνο που έλειψε με την αλλαγή της άμυνας από man to man σε ζώνη είναι το κλέψιμο της μπάλας και η εύκολη προώθηση σε έναν ευθυνδιασμό. Πήγε να γίνει και το εύκολο καλάθι από ελληνικής πλευράς. Η συνηθισμένη backdoor με αποδέκτη τον Τακουρί, έκλεψαν οι παίκτες εθνικής. Χριστοδούλου. Εκπληκτική κίνηση από τον Φάνη Χριστοδούλου. 4 στα 5 δίποντα. Μία στη μία βολές. Και ο Χριστοδούλου έχει πετύχει μέχρι στιγμής 11 πόντους. Έκοψε ο Φασούλας. Χριστοδούλου που μέχρι στιγμής παίρνει πολύ καλό βαθμό. Καλός στην άμυνα, καλός στην επίθεση, σοβαρός, εύστοχος. Να μην το ματιάσουμε.
Ο Γκάλης δεν βιάζεται, η Εθνική έχει προβάδισμα 13 πόντων. Τζάκσον αφήνει για τον Ιφναγγέλ. Σαμ είναι 2 εναντίον 1. Θα πετύχουν το καλάθι αφού ο Στρόφσκι βρισκόταν σε πλεονεκτική θέση. Το σκορ γίνεται 27-16. Εδώ ο σκόρερ του τελευταίου καλαθιού των Γάλλων, ο Στεφάν Οστρόφσκι. Και αλλαγές επί αλλαγών από πλευράς του Φρανσί Ζορντάν, που όπως και ο Μουρτζόγλου, έτσι και αυτός είναι σχετικά νεόκοπος στην εθνική ομάδα. Ήταν βέβαια assistant του Ζανγκάλ, αλλά σαν πρώτο αφεντικό συμπληρώνει 5 μήνες. Είναι η εποχή των assistant, Βασίλη. Βέβαια. Άλλωστε από τους 8 coach των ομάδων, οι 5 κοουτσάρουν για πρώτη φορά σε ευρωπαϊκούς αγώνες. Το δεύτερο άστοχο σου του Χριστοδούλου. Οι Γάλλοι με τον Τιμπουισόν που επανήλθε όπως και ο Βεστρίς αντί του Τζάκσον. Πήγε να περάσει την ασίστ στο Ιφναγγέλ. Η μπάλα τελικά, όπως δείχνει ο Κρόουλ, είναι για την ελληνική ομάδα. Μεσολάβησε παρέμβαση του Χριστοδούλου. Πολύ καλή άμυνα από τον Χριστοδούλου. Σε εκείνο που κάνει λάθος η ελληνική ομάδα μέχρι στιγμής είναι ότι ορισμένες επιθέσεις βιάζεται να τις εκδηλώσει χωρίς να υπάρχουν οι ευνοϊκότερες προϋποθέσεις. Προηγουμένως το τρίποντο του Χριστοδούλου, άλλα τρίποντα πιο πριν του Γιαννάκη. Εδώ έγινε το λάθος στη συνεννόηση του Γιαννάκη με τον Γκάλη. 8 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα ακόμα, 27-16. Η Φναγγέλ επιχειρεί σου 3 πόντων. Δεν υπάρχει κανείς Γάλλος για το rebound. Η μακρινή πάσα ευνηδιασμού του Φασούλα, αλλά ο Γκάλης βλέπει τους Γάλλους να έχουν γυρίσει. Να δούμε την επιλογή του. Χωρίς τύχη, όπως και η προσπάθεια για rebound. Η σειρά των Γάλλων, χωρίς πίεση ο Ιφναγγέλ, αυτή τη φορά θα βρει το στόχο. Μειώνει σε 27-19, 7 λεπτά και 48 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Έχω την εντύπωση ότι η ελληνική ομάδα θα πρέπει να ηρεμήσει το παιχνίδι, γιατί οι Γάλλοι βρίσκονται πίσω και είναι δικαιολογημένοι να επιχειρούν και τρίποντα ή και παρακινδυνευμένες προσπάθειες σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Δεν μας συμφέρει ένας τέτοιος ρυθμός, ένας αδιάκοπος βομβαρδισμός είτε από τη μία είτε από την άλλη πλευρά. Θέλουμε ένα παιχνίδι που να πάει σε όσο το δυνατόν λιγότερες επιθέσεις και να επιταχύνουμε εκεί που συμφέρει εμάς και όχι τους Γάλλους. Φασούλας με αντίπαλο τον Βεστρίς θα κάνει ένα σχετικά παράξενο σουτ που δεν είχε τύχει. Τιμπουισόν. Έκλεψε ο Γιαννάκης, ολοκλήρωσε ο Γκάλης, που πιέζεται από τον Γκρεγκόρ Μπενιό. Κερδίζει το φάουλ από τον Γάλλο. Μετράει το καλάθι. 7 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Είναι το πρώτο φάουλ του Μπενιό. Το σκορ 29-19. Ο Γκάλης με 13 πόντους είναι ο πρώτος σκόρερ του παιχνιδιού. Ο Χριστοδούλου έχει πετύχει 11 και δικαίωμα για μία βολή στον Γκάλη, που πάντα εναντίον της Γαλλίας έχει να αντιμετωπίσει το ίδιο πρόσωπο απέναντί του. Είναι ο καλύτερος Γάλλος αμυντικός, ο Ρισάρ Ντακουρί, που όμως τώρα βρίσκεται στον πάγκο. Ο Στρόφσκι, Βεστρίς, ο Μπενιό με αντίπαλο τον Γκάλη, ο Ιφναγγέλ ζητώ συγγνώμη, θα κάνει το σούτ, εντυπωσιακό κόψιμο από τον Φασούλα. Ο Ιφναγγέλ πρόλαβε. Ο Στρόφσκι χρεώνεται με βήματα από τον Γιούκεμπραντ, δεν μετράει το καλάθι. Υπάρχει πολύ καλή αμυντική προσφορά από τον Καμπούρη, ο οποίος ξέρει, καθώς έχει τον όγκο και το ύψος, έχει καταφέρει να κλείσει το οπτικό πεδίο στον Οστρόφσκι, με τη βοήθεια βέβαια και του Φασούλα, ο οποίος έχει μοιράσει διάφορες τάπες και έχει τρομοκρατήσει τους Γάλλους, οι οποίοι φοβούνται κυριολεκτικά να σουτάρουν. Γιαννάκης, 6 λεπτά και 45 δευτερόλεπτα, το σουτ 3 πόντων του Γκάλη, rebound του Οστρόφσκι και χρεώνεται με επιθετικό φάουλ ο Καμπούρης στην προσπάθειά του να πάρει την μπάλα. Εδώ ο Καμπούρης που έχει μια αθόρυβη αλλά πολύ ουσιαστική προσφορά στην άμυνα. Πέρασε από πολλές περιπέτειες ο Καμπούρης φέτος, υγείας, τραυματισμών και αναγκαστικής απουσίας. Θα έλεγα πάντως ότι αυτό το επιθετικό φάουλ ήταν καθαρό πλην άσκοπο, γιατί το rebound ήταν εξασφαλισμένο για τους Γάλλους και έτσι όπως ενέργησε ο Καμπούρης, το μόνο που μπορούσε να πετύχει ήταν να χρεωθεί με ένα φάουλ. Ο Στρόφσκι
Το καλάθι 30-21. Ο Οστρόφσκι, χωρίς να είναι πάρα πολύ δυνατός, είναι πιο ευκίνητος από τον Καμπούρη. Τώρα η εθνική ξανά με τον Γιαννάκη. Rebound του Βεστρής. Παραμένει το 30-21. Κόβεται εντυπωσιακά ο Οστρόφσκι από τον Φασούλα. Και το ευτύχημα είναι ότι η μπάλα έμεινε σε ελληνικά χέρια. Με τον Γκάλι το σουτ. Αλλά προηγουμένως έχει γίνει το φάουλ από τον Φρεντερίκ Φιναγκέλ. Εδώ playmaker της Ορτέζ. Είναι το 7ο ομαδικό φάουλ των Γάλλων. Αλλά βέβαια επειδή το φάουλ έχει γίνει πάνω στην προσπάθεια για σουτ, ο Νίκος Γκάλης έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Στην ελληνική πεντάδα επανήλθε το μεταξύ ο Στεργάκος στη θέση του Καμπούρη. Εδώ ο Γκάλης που έχει φτάσει τους 15 πόντους και τους 16 τώρα σε 14 λεπτά και 8 δευτερόλεπτα αγώνα. Μια καλή σοδιά για τον Γκάλι μέχρι στιγμής. Διμπουισόν. Rebound τελικά από τον Γιαννάκη που είναι πανταχού παρόν στα αμυντικά rebound και γενικά στην άμυνα. Ο Γκάλης κρατάει την μπάλα. Από τον Χριστοδούλου στον Γιαννάκη. Οι Γάλλοι δεν έχουν αλλάξει την άμυνά τους από την αρχή, παίζουν men to men. Το shoot, rebound του Βεστρής. Ο Ιφναγγέλ δεν θα έχει αντίπαλο, θα επιχειρήσει πάλι το shoot 3 πόντων, δεύτερο συνεχόμενο τρίποντο από τον Ιφναγγέλ και 32-24. Όλα αυτά 5 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι. Γιαννάκης πιέζεται από τον Διμπουισόν, ο Χριστοδούλου περνάει την μπάλα στον Φασούλα που θα προλάβει και η εθνική θα συνεχίσει την επίθεση σου 3 πόντων από τον Γιαννάκη. Λείπει το επιθετικό rebound. Δεν λείπει το επιθετικό rebound, Βασιλεία, απλά το τρίποντο δεν έπρεπε να γίνει. Ενώ αντίθετα οι Γάλλοι το έχουν, αλλά ευτυχώς ο Φασούλας βρίσκεται πάλι εκεί, χωρίς όμως ο Οστρόφσκι να δυσκολευτεί για να πετύχει το καλάθι. «32-26», οι Γάλλοι πλησίασαν στους 6 πόντους. Χριστοδούλου προσπαθεί να ξεφύγει από τον Τακουρί και κερδίζει το φάουλ. Ενώ έχουμε ένα νέο time out. 4 λεπτά και 14 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Το time out είναι από ελληνικής πλευράς. Συμπέρασμα. Η ελληνική ομάδα, αφού γύρισε σε ζώνη, αμυντικά δεν έχει προβλήματα, πηγαίνει αρκετά καλά. Όμως της έχει λείψει το εύκολο καλάθι στην επίθεση, καθώς έχει πολύ λιγότερες ευκαιρίες να βγαίνει στον ευνηδιασμό. Κάνει λοιπόν τις επιθέσεις της εναντίον οργανωμένης άμυνας και καθώς ο Γκάλης αυτά τα τελευταία λεπτά περνάει ένα διάστημα αστοχίας, το καλάθι είναι δύσκολο, με αποτέλεσμα οι Γάλλοι να έχουν μειώσει στους 6 πόντους και να έχουν μπροστά τους ζωντανή την προοπτική να ξαναμπούν στο παιχνίδι, μάλλον έχουν μπει στο παιχνίδι επί ίσης ώρης. Όπως έδειξε και η στατιστική προηγουμένως, οι Γάλλοι με τα επιθετικά κυρίως rebound έχουν τον πρώτο λόγο σε αυτόν τον τομέα, 10-6, αλλά η εθνική ομάδα μέχρι στιγμής τουλάχιστον έχει αποφύγει τα λάθη, έχει μόλις 3 έναντι 11 των Γάλλων. Χριστοδούλου και 33-26. Μα τα λάθη των Γάλλων, Βασίλη, δημιουργήθηκαν από την ελληνική πίεση και μοιραία θα μειωθούν τα λάθη από τη στιγμή που η ελληνική ομάδα έπαψε να πιέζει. Στεργάκος κερδίζει το rebound, ανανεώνεται η ελληνική επίθεση, κάτι που έχει ανάγκη η ομάδα. 4 ακριβώς λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι. Γκάλης θα πετύχει το καλάθι, το σκορ γίνεται 35-26, μια ανάσα για την εθνική ομάδα, αυτό το καλάθι που προήλθε από το επιθετικό rebound. Νέο κόψιμο του Φασούλα πάνω στο σουτ του Διμπουισόν. Έχει πατήσει γραμμή ο Γιαννάκης, οι Γάλλοι πιέζουν και αυτό είναι το μεγάλο τους όπλο. Αυτό ζητούσε ο Ζορντάν και
το παιχνίδι με τη Βουλγαρία, άλλωστε ήταν μια πρόβα. Είδαμε τους Γάλλους να πιέζουν ασφυκτικά τους Βούλγαρους. Και πάντα άλλωστε το παιχνίδι των Γάλλων στηριζόταν στην πιεστική άμυνα. Βεστρής, Ιθναγγέλ με αντίπαλο τον Γκάλι. Οστρόφσκι από την κορυφή της ρακέτας. Rebound του Γιαννάκη. 3,5 λεπτά ακόμη, η εθνική προηγείται της Γαλλίας με 35-26. Σε ένα παιχνίδι που έχει πολύ μεγάλη σημασία, είναι ουσιαστικά αυτό που θα κρίνει, ενώ έγινε το λάθος από τον Γιαννάκη, ποια ομάδα θα περάσει στο Final Four του Ευρωμπάσκετ. Ο Γιούγκεμπραντ, ενώ οι Γάλλοι ζητάνε σκεμμένο φάουλ, έχει δώσει το φάουλ στον Χριστοδούλου, αλλά θεωρεί ότι έγινε μετά το σουτ, όπως καθαρά δείχνει. Το φάουλ στον Γιαννάκη και όχι στον Χριστοδούλου. Είναι το πρώτο φάουλ του αρχηγού της εθνικής. Δεν μπορεί να είναι το φάουλ στο Γιαννάκη, το φάουλ είναι στο Χριστοδούλου, άσχετα τι έδειξε ο διαιτητής ή έγραψε το ταμπλό. Ο Χριστοδούλου έχει πάει πάνω στη φάση. Πάντως το φάουλ στον πίνακα και λογικά και στο φιλοαγώνα χρεώνεται στον Γιαννάκη. Οι Γάλλοι έπαιξαν απ' έξω. Ντιμπουισόν, δεν πρόλαβε ο Γιαννάκης, και όταν ο Ντιμπουισόν είναι αμαρκάριστος, είναι ικανός να καταστρέψει μια ομάδα με τα τρίποντα. Είχε πετύχει μια φορά 11 σε βάρος ελληνικής και 54 πόντους. 35-29, σταθερά μπροστά η εθνική που έχει νέο πρόσωπο στην πεντάδα των Φιλίππου. Η σειρά του Γιαννάκη και 38-29. Να εδώ ο Παναγιώτης Γιαννάκης που ανταπέδωσε το καλάθι του Ντιμπουισόν. Ο Φιλίππου αναλαμβάνει το μαρκάρισμα του Οστρόφσκι. Ο Οστρόφσκι όμως θα πετύχει το καλάθι. Να εδώ ο Στεφάν Οστρόφσκι έχει πετύχει 14 πόντους. Μόνιμη απειλή, μόνιμο πρόβλημα και για την εθνική ομάδα αλλά και για τον Άρη όταν αντιμετωπίζει τη Λιμός. Και εδώ οι Έλληνες φίλαθλοι που δεν απογοητεύτηκαν από τη χθεσινή ήττα με την Γιουγκοσλαβία και στο τέλος έδιναν κουράγιο στην ομάδα για το σημερινό παιχνίδι. Γκάλης. Έχει γίνει το φάουλ από τον Ιθναγγέλ. Είναι το τρίτο φάουλ του Γάλλου playmaker και μάλλον ο Ζορντάν πραγματικά ετοιμάζει την αλλαγή. Θα περάσει και πάλι ο Γκρεγκόρ Μπενιό. 1 και 1 για τον Νίκο Γκάλι. Άρα 2. 39-31. Και με 20 πόντους του Γκάλι η εθνική προηγείται 40-31, 2 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει το παιχνίδι στο πρώτο ημίχρονο. Από τον Βεστρή στον Τακουρί. Ντιμπουισόν απέναντι στην ελληνική άμυνα. Ο Φασούλας μαζεύει την μπάλα. Η πάσα ευνηδιασμού. Ο Γκάλης στον Φιλίππου που είναι γρήγορος και θα πετύχει το καλάθι ύστερα από πολλή ώρα. Ένα καλάθι στον ευνηδιασμό. Η εθνική έχει πετύχει 3 καλάθια μέχρι τώρα στον ευνηδιασμό και έχει δεχτεί ένα από τον Φιλίππου που ίσως είναι ασορτή για αυτό το παιχνίδι λόγω στυλ, λόγω ταχύτητας, λόγω καλής άμυνας. Πάντως θα πρέπει να σημειώσουμε εδώ την τεράστια προσφορά του Φασούλα. Μαζεύει τα rebound, σταματάει τους Γάλλους. Είναι ένα πραγματικό σκιάχτρο για τους αντιπάλους κατά τα καλάθια. Δεν τους αφήνει να σουτάρουν. Ένα ρόλο που δεν τον αρνείται και ο ίδιος. Το ρόλο του σκιάχτρου δηλαδή. Στο μεταξύ όμως ο Στρόφσκι ανταπέδωσε 42-33 η εθνική με τον Χριστοδούλου. Γιαννάκης. Το σουτ 3 πόντων. Μαζεύει το rebound. Βγάζει στον Γκάλι. Αυτός χωρίς πίεση. Φιλίππου νέο επιθετικό rebound. Δεν μετράει το καλάθι και έχει χρεωθεί με επιθετικό φάουλ ο Φιλίππου. Το αιώνιο πρόβλημα ανεξάρτητα από το αν η απόβαση του διαιτητή θα μπορούσε να χαρακτηριστεί και αυστηρή. Αν κρίνουμε από την αντίδραση του Φιλίππου. Αλλά κάποτε βέβαια ο Φιλίππου θα πρέπει να λύσει αυτό το πρόβλημα. Η απόφαση του διαιτητή δεν ήταν αυστηρή, Βασίλη, γιατί ο Φιλίππου πριν σουτάρει έσπρωξε με το σώμα για να απομακρύνει τον αντίπαλο και να σουτάρει μετά άνετα. Ήταν ένα καθαρά επιθετικό φάουλ. Ντιμπουισόν.
Τακουρί σε μια δόκιμη για αυτόν θέση και βέβαια δεν έχει τύχει εκεί, αλλά ο Στρόφσκι μαζεύει άλλο ένα rebound ή έστω μια χαμένη παλιά. Την Μπουισόν κλέβει ο Χριστοδούλου, δεν ολοκληρώνει, δεν συγκρατεί την μπάλα. Μένουν ακόμα 23 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το ημίχρονο. Η Εθνική προηγείται με 42-33. Ουσιαστικά δεν έχει απειληθεί μέχρι τώρα, στηριζόμενη κυρίως στην καλή της άμυνα. Το παιχνίδι θα ξαναρχίσει, η μπάλα είναι για τους Γάλλους. Εδώ ο Βεστρής. Κάποιες οδηγίες που ακούει από τον Ζορντάν για αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα. Από τα 23 που μένουν, οι Γάλλοι έχουν στη διάθεσή τους τα 19. Μπενιό. Η εθνική ομάδα βέβαια έχει αλλάξει την άμυνά της για να πιέσει σε αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα. Μπενιό επιμένει, μένουν ακόμα 6 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το ημίχρονο. Και ακούγεται η κόρνα, αλλά το χρονόμετρο γράφει 4 δευτερόλεπτα προφανώς. Για να δούμε τι συμβαίνει. Το χρονόμετρο σήμανε λήξη, αλλά η κόρνα σήμανε λήξη, αλλά το χρονόμετρο δείχνει 4 δευτερόλεπτα και 2 δέκατα. Αυτό σημαίνει τι? Εδώ ο Ζορντάν προσπαθεί να συνοηθεί με τον Τέρνερ. Σημαίνει το εξής, ότι έληξε ο χρόνος των 30 δευτερολέπτων, γιατί οι Γάλλοι δεν ανανέωσαν την επίθεσή τους για 30 δευτερόλεπτα, αλλά από καλή ελληνική άμυνα απλώς συνέχιζαν τον υπόλοιπο του χρόνου. Δεν είχαν λοιπόν 30 δευτερόλεπτα, έληξαν τα 30 και τώρα η μπάλα 4 δευτερόλεπτα και 2 δέκατα πριν το τέλος του ημιχρόνου είναι για την ελληνική ομάδα που έχει να κάνει δικαίωμα να κάνει επίθεση. Έτσι ακριβώς είναι, διότι όπως σας είπαμε και προηγουμένως, έμεναν 23 δευτερόλεπτα που έγραφε το ταμπλό, εκ των οποίων οι Γάλλοι είχαν τα 19 στο χρονόμετρο. Είχαν εξαντλήσει τα προηγούμενα, είχαν 19 γιατί είχαν εξαντλήσει τα 11, αφού η μπάλα βγήκε πλάγια από καλή ελληνική άμυνα, δεν ανανεώθηκε ο χρόνος, απλώς στα 19 που τους απέμεναν έπρεπε να εκδηλώσουν την επίθεση. Και εδώ ο Ιουγκοσλάβος καμεραμάν μας δείχνει μια πολύ μεγάλη φυσιογνωμία του ευρωπαϊκού μπάσκετ, ήταν ο Αλεξάνδερ Γκομέλσκι σε ρόλο προέδρου πια της Ομοσπονδίας. Ο Κρόουλι εξηγεί στον Ζορντάν και τον συνεργάτη τον Ρεμπατέ τι ακριβώς συμβαίνει. Οι Γάλλοι βέβαια τώρα υποστηρίζουν ότι θα έπρεπε να έχει ανανεωθεί ο χρόνος για αυτούς, γιατί η ελληνική η μπάλα είχε βγει πλάγια αφού χτύπησε σε πόδι Έλληνα παίκτη, όμως οι διαιτητές δεν είχαν αυτή την άποψη, δεν είχαν δείξει στη γραμματεία ότι ο χρόνος πρέπει να ανανεωθεί. Άρα λοιπόν το καλάθι τους δεν μέτρησε, υπάρχει time out και 4 δευτερόλεπτα και 2 δέκατα του δευτερολέπτου για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Εκείνο που θα πρέπει να παρατηρήσουμε είναι ότι εντάξει, η ελληνική ομάδα στο σκορ δεν πάει άσχημα, προηγείται με 42-33, αλλά δεν πάει και όσο καλά θα μπορούσε. Κατά την προσωπική μου άποψη το παιχνίδι θα μπορούσε να έχει τελειώσει σε αυτό το πρώτο ημίχρονο εάν για λόγους που δεν μπορώ να καταλάβω ο Ευθύμης Κιβωτζόγλου δεν γύρναγε την άμυνα από man to man σε ζώνη. Ποια είναι η διαφορά? Μέχρι τη στιγμή που η ελληνική ομάδα έπαιζε man to man, οι Γάλλοι είχαν κάνει 11 λάθη. Δηλαδή στο πρώτο μισό του πρώτου ημιχρόνου έκαναν 11 λάθη και ίσως λιγότερο χρόνο, γιατί η ζώνη έγινε πριν το 10. Από εκεί και πέρα, μέχρι τώρα δηλαδή στο υπόλοιπο μισό δεύτερο ημιχρόνου, οι Γάλλοι έχουν κάνει μόνο ένα λάθος. Αυτό και μόνο δείχνει τη διαφορά. Ο Γκάλης θα κάνει το σουτ στο τέλος και σε αυτό το σημείο τελειώνει το πρώτο ημίχρονο που βρίσκει την εθνική ομάδα να προηγείται της Γαλλίας με 42-33. Αυτά προς το παρόν από τον Ντόμ Σπόρτεβα, όπου θα επιστρέψουμε σε λίγο για το δεύτερο ημίχρονο. 51 δευτερόλεπτα μετά την έναρξη του αγώνα έγινε το λάθος από τον Γκάλη. Ήδη ο Γιαννάκης έχει πετύχει ένα τρίποντο στο ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου και έκανε το σκορ 45-33. Οι Γάλλοι με το Βενστρίς. Ο Μπενιό κερδίζει το rebound σε θέση που δεν βρισκόταν κανείς. Μειώνει σε 45-35. Η εθνική έχει ξεκινήσει με την γνωστή, την καθιερωμένη πεντάδα, ενώ από πλευράς Γάλλων ο Ζορντάν έχει βάλει τον Ερίκο Κανσέ με το νούμερο 10. Μια διόρθωση, βεβαίως παίζει ο Φιλίππου στην πεντάδα αντί του Στεργάκου. Οι 4 βασικοί λοιπόν και ο Φιλίππου που διατηρείται από το πρώτο ημίχρονο. Χριστοδούλου με αντίπαλο τον Οκανσέ. Έξοχη assist πάσα στον Φασούλα που δεν δυσκολεύεται να καρφώσει. Το σκορ γίνεται 47-35, η εθνική και πάλι στους 12 πόντους.
Οι Γάλλοι με τον Μπενιό. Έχουμε men to men στο ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. Ο Χριστοδούλου στον Τακούρη έκανε το screen. Ο Βεστρής. Γκάλης. Το σουτ στον ευνηδιασμό. Καλάθι 2 έδειξε στην αρχή ο Γιου και Μπραντ, αλλά είναι 3 πόντων όπως έδειξε ο Κρόουλι. Το σκορ λοιπόν γίνεται 50-35. Δεύτερο φάουλ από τον Φιλίπ πάνω στον Οστρόφσκι και εδώ τελικά σε αυτό το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα, τουλάχιστον στα δύο πρώτα μάτς, οι Ευρωπαίοι ανακαλύπτουν ότι ο Γκάλης, πέρα από ένας αναγνωρισμένος σκόρερ, ενώ έχουμε το τρίποντο από τον Μπενιό τώρα, έχει ικανότητα και σαν σουτέρ και μάλιστα 3 πόντων. Ήταν μια έκπληξη για όλους αυτή η επίδοση του Γκάλη από τη γραμμή των 6-25. Χριστοδούλου που βοηθάει στο κατέβασμα της μπάλας, ενώ το σκορ είναι 50-38. Ήταν 50-35 η μεγαλύτερη διαφορά. Ντακουρί για τον Οκανσέ. Κόβει ο Γιαννάκης αλλά με φάουλ. Και ξανά η φάση. Ο Οκανσέ πήγε να καρφώσει, τον έκοψε εκεί με φάουλ ο Γιαννάκης. Και έχει λοιπόν δικαίωμα ο ένας από τους δύο Οκανσέ. Ο άλλος βέβαια τραυματίστηκε και δεν είναι στην ομάδα. Για δύο βολές. 50-39. Εδώ ο Ερίκο Κανσέ και 50-40, οι 15 πόντοι έγιναν πολύ γρήγορα 10. Γιαννάκης. Χριστοδούλου υπό την πίεση του Κανσέ. Γιαννάκης 14 δευτερόλεπτα πριν εκπνεύσει η προθεσμία που έχει στη διάθεσή της Εθνική. Τώρα η ελληνική ομάδα που έχει και πάλι την μπάλα έχει 12 δευτερόλεπτα για να εκδηλώσει επίδοση, ως απομένουν δηλαδή, δεν είναι ο χρόνος. Από τον Γιαννάκη στον Γκάλι. Περνάει μπάλα στον Φασούλα, το σουτ και έχει γίνει το φάουλ από τον Βεστρής. Να εδώ ο σέντερ της Λιμόζ, ο ψηλότερος Γάλλος παίκτης. Είναι το πρώτο του φάουλ. Το Παναγιώτης Φασούλας έχει δικαίωμα για δύο βολές. Ο Παναγιώτης Φασούλας που έχει κάνει μια μεγάλη εμφάνιση σήμερα, κυρίως αμυντικά αλλά και επιθετικά, δεν είναι άσχημος. «52-40». «51-40». 17 ακριβώς λεπτά πριν από το τέλος. Rebound του Βεστρής. Η εθνική ομάδα επιστρέφει και συνεχίζει την ίδια αμυντική τακτική. Ο Στρόφσκι κλεισμένος θα βρει τελικά τον τρόπο να πετύχει ένα ακόμη καλάθι και σαν να μην έφτανε αυτό θα αναγκάσει τον Φασούλα να κάνει το φάουλ. Τελικά το φάουλ χρεώνεται στο Φιλίππου. Ήταν και οι δύο εκεί που προσπάθησαν να κλείσουν τον Οστρόφσκι. Είναι το τρίτο φάουλ του Φιλίππου και εδώ ο Οστρόφσκι που έχει πετύχει 18 πόντους τους κάνει 19 και το σκορ γίνεται 51-43. Χαρακτηριστικό είναι ότι ο Φασούλας δεν έχει κάνει ούτε ένα φάουλ από την αρχή του αγώνα και αυτό είναι πολύ ελπιδοφόρο για την ελληνική ομάδα, δηλαδή έχει αποθέματα στην ευαίσθητη θέση του σέντορ. Και είναι και κατόρθωμα γιατί ένας παίκτης που ανά πάσα στιγμή επί 40 λεπτά προσπαθεί να κόψει δύσκολα δεν υποβεί σε φάουλ, πρέπει να είναι και τυχερός. Ο Κανσέ θα πετύχει το καλάθι, ο νεαρός Γάλλος που είναι γρήγορος στην εκτέλεσή του και εκρηκτικός. Έκανε ένα πολύ καλό πρωτάθλημα φέτος. 51-45 και μέσα σε λιγότερο από 3,5 λεπτά η διαφορά των 15 πόντων μειώθηκε στους 6. Ο Γκάλης δίνει πάλι μια ανάσα. Οι Γάλλοι έκαναν βήματα και έχασαν την μπάλα, βήματα χωρίς πίεση. Έτσι λοιπόν η ελληνική ομάδα 15 λεπτά και 51 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του αγώνα έχει δικαίωμα για μια νέα επίθεση και ελπίζει να επαναφέρει την διαφορά πάνω από τους 10 πόντους. Μια διαφορά στο σκορ που αυξομειώνεται ακριβώς γιατί η ελληνική ομάδα δεν έχει διάρκεια, δεν έχει σταθερότητα στην απόδοσή της
Είναι λίγες οι περιπτώσεις που απέναντι σε οργανωμένη άμυνα προσπαθεί να φτάσει με ομαδικό πνεύμα προς το καλάθι. Μπενιό, ενώ αστόχησε προηγουμένως ο Γιαννάκης, το σκορ είναι 53-45. Ο Κανσέ, ο Οστρόφσκι που σκέπτεται πώς θα ενεργήσει το σούτ από το high post. Νέο καλάθι από τον Οστρόφσκι που μέχρι στιγμής παραμένει άλλη το πρόβλημα για την εθνική ομάδα. Έχει πετύχει 23 πόντους. Και ενώ έχουν αλλάξει 3 παίκτες πάνω του, κατά σειρά Στεργάκος, Καμπούρης και Φιλίππου. 53-47, ένα άσχημο τελευταίο σερί για την εθνική ομάδα πριν ο Γκάλης πετύχει το καλάθι. Η εθνική ομάδα έχει πετύχει 4 πόντους και οι Γάλλοι 12. Έκλεψε ο Χριστοδούλου και από τον Γιαννάκη στον Γκάλη που θα δώσει μια έξοχη πάσα στον Φιλίππου και αυτός με την σπιρτάδα του θα πετύχει το 57-47. Είναι αποτέλεσμα της πιεστικής και πάλι άμυνας. Οι Γάλλοι άρχισαν τα λάθη και η ελληνική ομάδα από τη στιγμή που θα κλέψει μπάλα είναι πολύ εύκολο να βγει στον ευθυνιασμό και να θέσει το lay-up. Επανήλθε στη γαλλική πεντάδα ο Σαμ με το 12. Ο Στρόφσκι. Έχει γίνει φάουλ από τον Χριστοδούλου. Από τον Χριστοδούλου. Είναι το δεύτερο φάουλ του Φάνη. Η Γάλλοι απ' έξω με τον Ρίκο Κανσέ. Και η εθνική αλλάζει και πάλι την άμυνά της από αυτή τη γαλλική επίθεση σε ζώνη. Να δούμε το αποτέλεσμα. Ξεκινάμε από διαφορά 10 πόντων. Καλό αποτέλεσμα στην πρώτη εφαρμογή της ζώνης. Αλλά μέχρι ενός σημείου χωρίς ουσιαστικό αποτέλεσμα. Τρίτο φάουλ για τον Φάνη Χριστοδούλου. Και μια φάση που θύμισε λίγο box. Αν και βέβαια ο Χριστοδούλου δεν έχει τέτοιες στάσεις. Απλώς ο Μπενιό προσπάθησε να κρατηθεί όρθιος. Δεν θα έλεγα box. Αγώνα πάλης. Πάλι, ναι. Οι Γάλλοι με τον Μπενιό πάντα σε ζώνη η εθνική ομάδα. Ο Κανσέ. Rebound τελικά από τον Φιλίππου ύστερα από διεκδίκηση και η εθνική στο προσκήνιο. Ο Γιαννάκης αποφασίζει τη διείσδυση και αποδεικνύεται ότι καλά έκανε. 59-47. Οι Γάλλοι προσπαθούν να τα αποδώσουν. Νέο καλάθι από τον Οστρόφσκι. Είναι ο παίκτης που κρατάει τη Γαλλία μέσα στο παιχνίδι από την αρχή του αγώνα. Ενώ το σκορ είναι 59-49 και μένουν 13 δευτερόλεπτα, αλλά οποιαδήποτε διαφορά μικρή μεγάλη με τους Γάλλους δεν αποτελεί εγγύηση και το έχει διδάξει το παρελθόν αυτό. Χριστοδούλου σε θέση pivot, ο Φασούλας μπερδεύεται, αλλά έχει γίνει το φάουλ που θα δώσει. Μπερδεύτηκε ο Φασούλας, ο καημένος ο Φασούλας ήταν έτοιμος να σηκωθεί και να καρφώσει, αλλά οι Γάλλοι του κάνανε φάουλ. Βλέπεις τη βάση ξανά. «13 λεπτά και 5 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος». 60-49 με τον ένα πόντο του Φασούλα. Μπενιό. Ο Ζορντάν δεν έχει αποφασίσει ακόμη να ρίξει στη μάχη τον Τιμπουισόν που είναι κλασικός εναντίον ζώνης. Ο Βεστρής θα πετύχει το 60-52, θα μειώσει σε 60-51. Πάντως αμφιβάλλω αν ήθελε ο Βεστρής να το πετύχει έτσι αυτό το καλάθι. Ραβέρσα με ταμπλό από εκεί που σούταρε, πολύ δύσκολο. Μάλλον για απευθείας πήγαινε, αλλά στράβωσε το σούτ και κατά τύχη χτύψει πάλα στο ταμπλό και πήγε μέσα. Γκάλης. Rebound του Σαμ. Και από τον Σαμ στον Οκανσέ η εθνική επιστρέφει και οργανώνει την άμυνά της. Βεστρής. Το pivot, η μπάλα δεν βρίσκει πουθενά. Χριστοδούλου στο rebound. Γκάλης που βρίσκει απέναντι τον Σαμ και οι Γάλλοι έχουν γυρίσει την άμυνά τους. Το σουτ με ταμπλό του Γιαννάκη. Από τον Σαμ στον Μπενιό.
που κάνει το σούτ από τη γωνία, αφού πέρασε το Γιαννάκη δεν υπήρχε άλλος παίκτης σε εκείνο το σημείο της ζώνης για να τον σταματήσει. 6 πόντους και πάλι, Η διαφορά ξαναφτάνει στους 6 πόντους, αυτή η αιώνια ανασφάλεια με τους Γάλλους. Μα δεν παίζουμε, μπορεί να προηγούμεθα, αλλά δεν παίζουμε καλά. Η ομάδα έχει μεγάλες διακυμάνσεις. Ο Γκάλης έχει χαμηλό ποσοστό ευστοχίας, χαμηλό δηλαδή σε σχέση με αυτά που μας έχει συνηθίσει. Ο Βεστρίς κέρδισε το rebound και ενώ μένουν 11,5 λεπτά πριν από το τέλος, οι Γάλλοι έχουν καταφέρει 2-3 φορές να ανατρέψουν διαφορές 11 και 15 πόντων. Κάθε φορά το παιχνίδι ξαναρχίζει, οπότε οι Γάλλοι μειώνουν. Ο Στρόφσκι, η πάσα στον Βεστρίς, προσπάθησε να κόψει χωρίς αποτέλεσμα Φασούλας και 60-55, 11 λεπτά πριν από το τέλος. Αλλαγή, στη θέση του Φιλίππου επανέρχεται ο Καμπούρης. Οι Γάλλοι βέβαια πιέζουν όπως πάντα για να μην επιτρέψουν στην εθνική ομάδα να απειλήσει με άνεση. Φασούλας αποτυγχάνει στο κάρφωμα, αλλά έχει γίνει το φάουλ από τον Βεστρίς. Είναι το δεύτερο φάουλ του Γάλλου. Ξαναβλέπετε τη φάση. Έχω την εντύπωση ότι η ελληνική ομάδα θα πρέπει να προσέξει από εδώ και πέρα. Θα πρέπει οι παίκτες να εγκαταλείψουν τις ατομικές προσπάθειες, και αυτό ισχύει κυρίως για τον Γκάλη και τον Γιαννάκη, και θα πρέπει να αναζητήσουν το καλάθι μέσα από συνδυασμένες ενέργειες, και κυρίως ο Γκάλης, ο οποίος προσελκύει την προσοχή, το μαρκάρισμα των αντιπάλων, θα πρέπει να προσπαθήσει να αξιοποιήσει κυρίως το Φασούλα αλλά και το Χριστοδούλου. Χριστοδούλου κερδίζει το rebound και έχει γίνει επιθετικό φάουλ από τον Ζορζ Βεστρίς. 10 και 40 πριν από το τέλος. Τρίτο φάουλ του Βεστρίς, το σκορ είναι 61-55. Πιεστική άμυνα των Γάλλων με τον Ιφναγγέλ στο Γιαννάκη και τον Ντακουρί στο Γκάλι. Χριστοδούλου στον Γιαννάκη. «16 δευτερόλεπτα ακόμη για την ελληνική επίθεση. Προσπαθεί να ξεμαρκαριστεί ο Χριστοδούλου. Γίνεται το λάθος στην πάσα του Γιαννάκη προς το Φασούλα. Οι Γάλλοι πάντα απειλητικοί. Ο Κανσέ. Rebound του Γκάλι. Είναι μόνος εναντίον 4. Θα περιμένει. Θα περιμένει μέχρι να εκτελέσει μόνος του. Από τον Ιφναγγέλ στον Οκανσέ. Ντακουρί και πάλι Ιφναγγέλ. 61-55. Σε μια κρίσιμη και δύσκολη για την ελληνική ομάδα καμπή. Ο Στρόφσκι. Αν μιλάτε δεν σας ακούω, μήπως κόψατε μικρόφωνο?
Γάλλου. Καμπούρης αφήνει στον Γιαννάκη που καταδιώκεται από τον Ιφναγγέλ. Η εθνική ομάδα έχει κολλήσει στους 61 πόντους και ευτυχώς ο Γιαννάκης ύστερα από αρκετή ώρα θα κάνει το 63-55 διαφορά και πάλι στους 8 πόντους. Ο Στρόφσκι, Ντακουρί. Ο Στρόφσκι με αντίπαλο τον Φασούλα θα τον νικήσει και μειώνει σε 63-57. Ο Στρόφσκι παίζει μόνος του απέναντι σε όλη την ελληνική ομάδα. Έχει πετύχει μέχρι τώρα 27 πόντους και έχει δημιουργήσει ένα σωρό προβλήματα. Καμπούρης εκεί που βρίσκεται είναι ακίνδυνος. Γκάλης δεν μετράει. Έχει καταλογίσει καθαρά ο Κρόουλι φάουλ στο ξεκίνημα της προσπάθειας. Εδώ ο Αμερικανός. Και ο Κιουμουρτζόγλου θα ρίξει στη μάχη τον Λιβέρη Ανδρίτσο αντί του Χριστοδούλου, προφυλάσσοντάς τον αφού έχει 4 φάουλ. Ο Ανδρίτσος λοιπόν από πλάγια. 7 λεπτά και 57 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ελλάδα-Γαλλία 63-57. Η πάσα στο Φασούλα που θα αστοχίσει και έχει χρεωθεί με επιθετικό φάουλ ο Καμπούρης προσπαθώντας να πάρει το rebound. Από 6 ομαδικά φάουλ και 2 ομάδες. Και νέα αλλαγή. Ο Στεργάκος αντί του Καμπούρη. Ήταν το τρίτο φάουλ. Ήταν το τρίτο φάουλ του Καμπούρη, το 7ο ομαδικό για την ελληνική ομάδα. Τα φάουλ είναι 7-6. Έχουν 3 ο Καμπούρης, 3 ο Στεργάκος, 3 ο Φιλίππου και 4 ο Χριστοδουλού. Ο Γκάλης δεν έχει κάνει ακόμα φάουλ, ο Γιαννάκης έχει 2. Ντακουρί με αντίπαλο τον Ανδρίτσο, περνάει. Τελικά ο Γιαννάκης μαζεύει το rebound. 63-57. Γιαννάκης στον Ανδρίτσο που προτιμάει την προσποίηση και την τρίπλα παρά το σουτ. Στεργάκος. Φασούλας. Δεν πετυχαίνει το καλάθι από την πάσα του Στεργάκου, αλλά τουλάχιστον κερδίζει το φάουλ. Εφτά λεπτά ακόμα. Είναι το πρώτο φάουλ του Μπιτέρ που έχει ύψος 2-10. Και εδώ βέβαια είναι ο Φασούλας και όχι ο Παπαδόπουλος, όπως έδειξαν από λάθος οι Ιουγκοσλάβοι. 64-57. Και 65-57 με τις 2 εύστοχες βολές του Παναγιώτη Φασούλα που έχει πετύχει μέχρι τώρα 9 πόντους. Ντακουρί. Διμπουισόν υπό την πίεση του Γιαννάκη, η εθνική ομάδα εδώ και ώρα έχει αλλάξει την αμυνά της, παίζει πάλι men to men. Το σουτ του Ντακουρί. Rebound με αποφασιστικότητα από τον Στεργάκο που δεν επέτρεψε στους Γάλλους να το αμφισβητήσουν. Και 65-57, 6 και 47 πριν από το τέλος. Γκάλης προσπαθεί να βρει ένα διάδρομο απέναντι στον Ντακουρί που δεν παραιτείται. Το καλάθι δεν μετράει. Έχει γίνει προηγουμένως το φάουλ από τον Ντακουρί. Δεύτερο φάουλ για τον αρχηγό της Λιμόζ. Και μία συν μία βολές για τον Γκάλη, καθώς η ελληνική ομάδα έχει τον πόνους πια. Οι Γάλλοι έχουν κάνει 8 φάουλ. ...66-57 με 28 πόντους του Γκάλη μέχρι τώρα. Αλλά η διαφορά θα μείνει στους 9 πόντους, ενώ μένουν 6,5 λεπτά πριν από το τέλος. Γιαννάκης. Γκάλης μεταξύ 4. Ευτυχώς βρέθηκε εκεί ο Ανδρίτσος να δώσει, ας επιτραπεί, έκρασε ένα χαστούκι στην μπάλα για να πάει έξω από τη ρακέτα. Γιαννάκης κόβεται από τον Μπιτέρ, αλλά με φάουλ όπως δείχνει ο Κρόουλι.
Δεύτερο φάουλ από τον Πίτερ και δικαίωμα για βολές στον αρχηγό της εθνικής ομάδας που έχει φτάσει τους 15 πόντους, και ενώ η εθνική ομάδα σε αυτά τα τελευταία λεπτά συντηρεί και αυξάνει λίγο το προβάδισμά της χάρη στα φάουλ που κερδίζει και όχι στα καλάθια που σημειώνει αποτέλεσμα καλών επιλογών. Πίτερ, φάουλ από τον Στεργάκο και είναι το τέταρτο, ενώ έχουμε time out. 6 λεπτά λοιπόν και 1 δευτερόλεπτο πριν από το τέλος του αγώνα. Η ελληνική ομάδα έχει ένα προβάδισμα 10 πόντων. Εκείνο που χρειάζεται πια από εδώ και μπρος είναι να ξέρει ότι οι Γάλλοι θα ρυψοκινδυνεύσουν, θα πιέσουν σε όλο το γήπεδο και θα προσπαθήσουν να εκδηλώσουν γρήγορες επιθέσεις με σουτ 3 πόντων. Θέλει λοιπόν μια προσοχή στους περιφερειακούς παίκτες και κυρίως στον Τιμπουισόν, που θα είναι η αιχμή του δόρατος, και από εκεί και πέρα σιγουριά στις δικές μας επιθέσεις, να μην πηγαίνουμε για το καλάθι πριν περάσουν τα 20-25 δευτερόλεπτα, ώστε ο χρόνος να κυλάει όσο το δυνατόν περισσότερο, μια και όσο κυλάει είναι υπέρ της ελληνικής ομάδας. 6 λεπτά λοιπόν ακόμα και ο Φρανκ Πίτερ, νέο πρόσωπο στην Εθνική Γαλλίας, ο σέντερ της κυπελούχου Μιλούζ, απέναντι στο καλάθι. 67-58. Και 67-59. Πιέζουν οι Γάλλοι, όπως ακριβώς περιμέναμε, με double team από την Μπουισόν και η Φναγκέλ πάνω στον Γιαννάκη. Η μπάλα φτάνει στη ρακέτα των Γάλλων και εκεί πλέον να δούμε τι θα γίνει. Απέναντι σε αυτή τη zone press, ο Ανδρίτσος δίνει τη λύση. Ο Ανδρίτσος που και χθες εναντίον των Ιουγκοσλάβων, βέβαια όταν μπήκε όλα είχαν κρυφθεί, πέτυχε 2 καλάθια σε εισάριθμες προσπάθειες. 69-59. Ο Ανδρίτσος είναι πολύ καλό όπλο εναντίον ζώνης, έχει σταθερό σουτ από μέση απόσταση και από μακρινή ακόμα. Το μόνο του πρόβλημα είναι ότι είναι λίγο αδύνατος στην άμυνα, και αυτός είναι κυρίως ο λόγος που θύμισε ο Κιμουρτζόγλου δεν του δίνει περισσότερο χρόνο να παίζει και να ξεκουράζει τον Φάνη τον Χριστόδουλο. Στο μεταξύ ο Ανδρίτσος έκανε το φάουλ στον Ντακουρί. Το σκορ γίνεται 69-60. Και είναι αξιοσημείωτο, ενώ αστόχησε ο Ντακουρί, ο οποίος βρίσκεται σε εκπληκτική φόρμα τον τελευταίο καιρό. Χτες πέτυχε 32 πόντους και τώρα ύστερα από 35 λεπτά αγώνα πέτυχε τον πρώτο του πόντο. Φασούλας και 71-60. Ντακουρί προσπαθεί να τα αποδώσει, χρεώνεται με επιθετικό φάουλ πάνω στον ποιον άλλον, τον σπεσιαλίστα σε αυτές τις φάσεις, Γιαννάκη. Βλέπουμε ότι οι Γάλλοι έχουν ανοιχτεί σε όλο το γήπεδο και προσπαθούν να πιέσουν. Θέλει καθαρό μυαλό από τους γκάρ, τον Γιαννάκη και τον Γκάλι, και να περάσει η μπάλα στους ψηλούς, οι οποίοι ελευθερώνονται στα πλάγια, όπως προηγουμένως που ελευθερώθηκε ο Φασούλας. Τώρα είναι ελεύθερος Στεργάκος. Γιαννάκης πιέζεται, πασάρει στον Ανδρίτσο που συγκρατεί την μπάλα. Η Εθνική έχει ακόμη χρόνο αρκετό, 15 δευτερόλεπτα. Η πάσα στον Φασούλα, Γκάλης. Και έχει γίνει το φάουλ από τον Τιμπουισόν. Αυτό θα γίνεται από εδώ και πέρα, όσο οι Γάλλοι πιστεύουν ότι είναι στο παιχνίδι, και προσωπικά δεν νομίζω ότι θα παραιτηθούν ποτέ μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο, όπως συμβαίνει πάντα. Θα πιέζουν. Η εθνική ομάδα, ο Κιουμουρτζόγλου έχει εμπιστοσύνη στην ευστοχία του Γκάλη στις ελεύθερες βολές, αλλά ο Γκάλης δεν θα τον δικαιώσει σε αυτή τη φάση. Χάνεται το πλεονέκτημα. Μπενιό. Το σουτ 3 πόντων του Τιμπουισόν και το σκορ γίνεται 71-63. Από 71-60 εδώ Τιμπουισόν που έχει πετύχει 10 πόντους, και γίνεται πάλι το λάθος
Νέο σου 3 πόντων του Τιμπουισόν που χρειάζεται μεγάλη προσοχή. Ευτυχώς ο Στεργάκος θα μαζέψει την μπάλα. Φασούλας κόβεται από τον Τακουρί και χρεώνεται με φάουλ από τον Γιούγκεμπραντ. Οι Γάλλοι εξακολουθούν να φωνάζουν και ο Κρόουλι τους απειλεί με τεχνική ποινή. Θα ξαναδούμε τη φάση. Εδώ ο Φασούλας πάει να καρφώσει και έρχεται το Τακουρί, αλλά βέβαια εδώ που έπιασαν οι Γάλλοι τη φάση, οι Ιουγκοσλάβοι δεν μπορούν να καταλάβουμε τι ακριβώς έγινε. Όχι, καταλάβαμε. Έστω και αν έχει κόψει την μπάλα με το σώμα, έχει κάνει φάουλ ο Τακουρί. Διότι είναι μακριά και το σώμα του πέφτει πάνω στο σώμα του Φασούλα. Είναι ένα καθαρό φάουλ, άδικα διαμαρτύρονται. Ο Φασούλας λοιπόν έχει δικαίωμα για 2 βολές. Βλέπουμε εδώ τα φάουλ είναι 4 για τον Στεργάκο, 4 για τον Χριστοδούλου, 4 για τον Τακουρί, 3 για τους Φιλίππου, Καμπούρη, Μπενιό, Βεστρίς και Ιφναγγέλ. 4 λοιπόν λεπτά και 10 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Η ελληνική ομάδα έχει 8 πόντους διαφορά και αντιμετωπίζει το πρες των Γάλλων. Εφόσον λογικά ο Γκάλης με το Γιαννάκη μπορέσουν να το αντιμετωπίσουν, δεν υπάρχει πρόβλημα. Η γαλλική ομάδα ποτέ δεν κατάφερε πρεσάροντας να δυσκολέψει την ελληνική ομάδα. Μάλλον είναι κάτι που ευνοεί πολύ τους δικούς μας. Φτάνει να αντιληφθούν, ας πούμε, το τι ακριβώς συμβαίνει και να το αξιοποιήσουν κατάλληλα. 73-63 από τις 2 βολές του Φασούλα, 4 λεπτά πριν το τέλος. Ιφναγγέλ, follow από τον Οστρόφσκι. Ο Μπενιό κερδίζει την πρώτη μάχη, κερδίζει και τη δεύτερη με τον Χριστοδούλου. Ιφναγγέλ δεν έχει άλλη επιλογή ο Ζοντάν, παίζει με 4 γκάρ και ένα ψηλό, τον Οστρόφσκι. Ιφναγγέλ θα πετύχει το καλάθι. 73-65 το σκορ, 3,5 λεπτά πριν από το τέλος. Και πίεση σε όλο το γήπεδο που μοιραία οδηγεί σε λάθος από τον Χριστοδούλου που δεν κοίταξε. Τιμπουισόν, Τακουρί στο επιθετικό rebound, ξεφεύγει η μπάλα και ο Φασούλας τη μαζεύει. Χρειάζεται βοήθεια εκεί ο Γιαννάκης. Χριστοδούλου από τον Ανδρίτσο στο Φασούλα, αλλά πρόλαβε ο Στρόφσκι. Νέο σου 3 πόντων, το τρίτο μέσα σε ελάχιστα δευτερόλεπτα από την Τιμπουισόν. Θα ξαναβρει το στόχο και το σκορ γίνεται 73-68. 3 ακριβώς λεπτά πριν από το τέλος. Νέο λάθος. Ιφναγγέλ και η μπάλα για την ελληνική ομάδα από τη διεκδίκηση του Ανδρίτσου με τον Τιμπουισόν και έχουμε νέα αλλαγή. Εδώ πλέον φαίνεται... Δεν φτάνει μόνο αλλαγή, εδώ χρειάζεται και time out. Και time out, ταυτόχρονα παίρνει ο Κιμουρτζόγλου. Ενώ ετοιμάζεται, βλέπουμε τον Κόρφα, ντυμένο με πολιτικά, θα χρειαζόταν πολύ σε αυτό το παιχνίδι όπως προβλέπαμε από χθες, γιατί ήταν σίγουρο ότι οι Γάλλοι μέχρι και το τελευταίο δευτερόλεπτο θα πιέζουν. Ο Κιμουρτζόγλου τώρα εμπιστεύεται μια θέση στην πεντάδα στον Κώστα Παταβούκα, καθώς βλέπει ότι οι Γάλλοι παίζουν με 4 γκάρ και ένα ψηλό και χρειάζεται απαραίτητα και ένας τρίτος περιφερειακός παίκτης δίπλα στον Γκάλι και τον Γιαννάκη. Θα αποδειχθεί για ακόμη μια φορά ότι αυτά τα παιχνίδια Ελλάδας-Γαλλίας είναι καταδικασμένα να κρίνονται πάντα στο τέλος. Πάντα η εθνική παίρνει μεγάλη διαφορά, αλλά ποτέ δεν κερδίζει εύκολα. Γιαννάκης. Γκάλης, πασάρι στον Φασούλα, που αφήνει την μπάλα στο καλάθι. 75-68. Και μένουν 2,5 λεπτά ακόμη για να τελειώσει το παιχνίδι που οδηγεί ουσιαστικά, γιατί τυπικά είναι το αυριανό παιχνίδι με τη Βουλγαρία. Παταβούκα στο rebound. Ο Γκάλης χωρίς κανέναν αντίπαλο θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι ήδη στον πάγκο της εθνικής και ας ελπίσουμε να μην συμβαίνει πρόωρα αυτό. Έχουν αρχίσει να πανηγυρίζουν. Τελείωσε, Βασίλη. Είναι απλό. Αν η ελληνική ομάδα λειτουργήσει με λογική, αυτή η zone press των Γάλλων γίνεται boomerang. Διότι όλο το πίσω μέρος του γηπέδου είναι ακάλυπτο. Εφόσον μπορέσουν οι γκάρ και περάσουν την μπάλα πίσω και φτάσει ειδικά στο Φασούλα, ας πούμε, από εκεί και πέρα θα έχουμε σε κάθε φάση και ένα κάρφωμα ή φάουλ. Προηγουμένως υπήρξε μια σύγχυση, διότι έμεινε μόνος του ή ο Φάνης ή ο Γιαννάκης να αντιμετωπίσουν, ας πούμε, 3 αντιπάλους και όλοι οι άλλοι είχαν βιαστεί να περάσουν στο κάτω μέρος του γηπέδου.
Αυτό ήταν λάθος. Θέλει πολύ μεγάλη προσοχή στο πέρασμα της μπάλας από τη σέντρα και μόλις η μπάλα περάσει τη σέντρα πια είναι ελεύθερες οι γωνίες. Ή ο Φασούλας ή ο Φάνης ή ο Στεργάκος, όποιος είναι, ας πούμε, όποιος θέλει να είναι δεύτερος ψηλός. Και είναι πια εύκολο βέβαια για τον Φασούλα ή για τον δεύτερο ψηλό να πετύχει το καλάθι, αφού οι Γάλλοι έχουν ανοιχτεί και δεν υπάρχει Όλο το γήπεδο είναι εύκολο πια. αντίπαλος. Διμπουισόν. Πάλι για 3 πόντους. Φασούλα στο rebound. Αν συνεχιστεί αυτό το σκηνικό δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Ωραία, ξανά στον ευθυνιασμό. Από τον Παταβούκα στο Γιαννάκη. Χριστοδούλου. Έχουν πιάσει τις γωνίες οι Έλληνες παίκτες για να ροκανίσουν τον χρόνο. Μένουν 14 δευτερόλεπτα, αρκεί να μην γίνει βέβαια το λάθος. Γκάλης. Μένουν 5 δευτερόλεπτα, θα πρέπει να σουτάρει. Φασούλα στο φόλο, παλεύει για το επιθετικό rebound. Η σειρά των Γάλλων με τον Τακουρί. Βλέπει ο Φασούλας που έχει μια έξοχη παρουσία. Τον είδαμε πόσο γρήγορα διήνυσε το γήπεδο κατά μήκος για να φτάσει από την επίθεση στην άμυνα και να κλέψει. Δεν έχει απλά μια έξοχη παρουσία, είναι ο καλύτερος παίκτης της ελληνικής ομάδας σήμερα. Ντουμπουισόν θα πετύχει το καλάθι 77-70, 1 και 32 πριν από το τέλος. Χριστοδούλου. Είναι 3 εναντίον 1. Γκάλης στο Φασούλα που θα πετύχει το καλάθι. Μια μεγάλη πραγματικά εμφάνιση από τον Παναγιώτη Φασούλα που επαναλαμβάνει εδώ σε ουδέτερο έδαφος ό,τι είχε κάνει εναντίον των Γάλλων στο προολυμπιακό του 84 μέσα στο Παρίσι τους είχε βάλει 30 πόντους έτσι. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο είχε κάνει ρεκόρ με την εθνική ομάδα Φασούλας που σήμερα έχει πετύχει μέχρι τώρα 17 πόντους με 5 στα 10 δίποντα και 7 στις 10 βολές. 80-70 από τον Παναγιώτη Φασούλα, τον άνθρωπο που ας ελπίσουμε ότι δεν θα υπάρξει αντίρρηση από πλευράς Γάλλων. Βάζει τελεία και παύλα σε αυτό το παιχνίδι. Φάουλ από τον Παταβούκα στον Οστρόφσκι και ενώ ο Γάλλος πέφτει κάτω, έχει χτυπήσει στο πρόσωπο. Εν πάση περιπτώσει μένουν 1 λεπτό και 10 δευτερόλεπτα και το σκορ είναι 80-70. Είπαμε προηγουμένως ότι ουσιαστικά αυτό το παιχνίδι δίνει την πρόκριση στην εθνική ομάδα. Υπάρχει και το αυριανό με τη Βουλγαρία που χρειάζεται εκεί και απαραίτητο. Το αυριανό με τη Βουλγαρία, όπου βέβαια παρουσιάζεται πολύ πιο εύκολο από το σημερινό, καθώς οι Βούλγαροι στην πρεμιέρα χθες έκαναν μια απογοητευτική, θα λέγαμε, εμφάνιση. Έτσι λοιπόν ουσιαστικά η ελληνική ομάδα από σήμερα, κερδίζοντας τους Γάλλους, εξασφαλίζει την πρόκρισή της στα ημιτελικά, δηλαδή συμπεριλαμβάνεται στις 4 καλύτερες ομάδες της διοργάνωσης και από εκεί και πέρα το ερχόμενο Σάββατο, καθώς την Παρασκευή υπάρχει ρεπό, θα διεκδικήσει την είσοδό της στο τελικό, πιθανότατα απέναντι στα μεγαθύρια της Σοβιετικής Ένωσης. Εφόσον κερδίσει, πράγμα πολύ δύσκολο βέβαια, θα παίξει τον τελικό, τον μεγάλο τελικό. Εφόσον χάσει, θα παίξει την Κυριακή στον μικρό τελικό με μία από τις Ιταλία-Ισπανία. Μάλλον η Ιταλία εμφανίζεται σαν πιθανότητα. Ο Χριστοδούλου κερδίζει το rebound από την βολή του Οστρόφσκι. 80-70, ενώ μένουν 62 δευτερόλεπτα. Κάνει το λάθος ο Γκάλης, υποπίεση, χρεώνεται με βήματα, ενώ ο Κιουμουρτζόγλου τρέχει στη γραμματεία και κάτι λέει στον Τέρνερ. Δεν αλλάζει όμως σε τίποτα. 58 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος, 80-70, κόβει ο Φασούλας, αλλά χρεώνεται με φάουλ πάνω στον Οστρόφσκι. Να εδώ ο Παναγιώτης Φασούλας που τώρα μόλις, ύστερα δηλαδή από 39 λεπτά και 4 δευτερόλεπτα αγώνα, κάνει το πρώτο του φάουλ. 80-71 από τον Οστρόφσκι. Και 80-72. 55 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Παταβούκας. Και έχει γίνει το φάουλ από τον Μπενιό. Ο Γκάλης δείχνει σαφώς ότι η μπάλα θα παιχθεί απ' έξω. Αυτός ο κανονισμός ευτυχώς υπάρχει ακόμη, γιατί σε 2-3 χρόνια
θα αλλάξει και όλες οι ομάδες θα υποχρεώνονται να εκτελούν ελεύθερες βολές στα φάουλ και όχι να παίζουν απ' έξω. Δεν θα υπάρχει αυτό το προνόμιο. Παταβούκας. Γιαννάκης. Ο Φασούλας βρίσκεται και εκεί για να μαζέψει την μπάλα. Βρίσκεται παντού γενικά ο Φασούλας σήμερα. Πασάρι στον Γκάλι και το φάουλ από τον Μπενιό εδώ που αντιστράφηκαν οι ρόλοι. Ο ψηλός έγινε κοντός και ο κοντός ψηλός. Το φάουλ από τον Φρεντερίκη Φιναγγέλ είναι το τέταρτο, ενώ ήδη ο Ντακουρί έχει φύγει με 5 φάουλ. Δεν έχουν νόημα όλα αυτά πια. Το παιχνίδι έχει τελειώσει, καθώς απομένουν 30 δευτερόλεπτα και 7 δέκατα. Εκείνο που πρέπει να πούμε είναι ότι τελικά ο ρεαλισμός, ο κινησμός που έδειξε χθες ο Κιμουρτζόγλου απέναντι στην Ιουγκοσλαβία δικαιώθηκε σήμερα, παρότι η ελληνική ομάδα δεν πραγματοποίησε μία από τις καλύτερες της εμφανίσεις. Ίσως ο σκοπός τελικά αγιάζει τα μέσα. Φασούλας γιάστηκε, έκανε τα βήματα στην προσπάθειά του να καρφώσει. 14 δευτερόλεπτα ακόμη. Μπενιό αφήνει στον Οστρόφσκι ένα καλάθι που όμως δεν αλλάζει σε τίποτα τη μοίρα αυτού του παιχνιδιού. Είναι 80-74. Φασούλας μπορεί να σουτάρει και τρίποντο, όχι τελικά στον Γκάλι. Και ακριβώς με την εκπνοή το καλάθι αν έπαινε θα μετρούσε το σούτ από τον Γκάλι. 80-74 λοιπόν, η πολύ μεγάλη σε σημασία νίκη της εθνικής ομάδας απέναντι στην αιώνια αντίπαλό της στη Γαλλία.